Η συμπεριφορά των Ελλήνων απέναντί σας είναι εντάξει? Όχι όλες τις φορές. Γιατί? Μας θεωρούν Αλβανούς. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό εδώ πέρα? Δεν ξέρω. Εσύ αισθάνεσαι Αλβανός? Όχι. Έλληνας, 100%. Και εδώ τι είναι, πώς αισθάνεσαι τα χώματα αυτά? Ελλάδα. Και η στολή που βάζεις, σ' αρέσει που να... Ναι. Ναι. Γιατί? Γιατί με αυτοί είχαν πολεμήσει οι προγόνοι μας και είχαν φέρει την ελευθερία στην Ελλάδα. Εγώ σε ρωτάω έτσι σαν βλάκας ή δημοσιογράφος, γιατί στην Ελλάδα τα έχουμε χάσει λίγο όλα αυτά. Ναι, πλέον οι νέοι δεν αγαπάνε την παράδοση και αυτό είναι πολύ κακό. Εσύ είσαι νέος όμως και δεν αγαπάς την παράδοση. Πώς το κάνεις αυτό, ποιο είναι το μυστικό σου? Υπάρχουν και εξαιρέσεις, δεν ξέρω. Είναι ότι είσαι βορειοπυρώτης μήπως? Μπορεί να είναι γι' αυτό. Σου αρέσει αυτή η στολή που φοράς? Ναι, βέβαια. Γιατί? Είναι η στολή του τόπου μας, σεβόμαστε, μας την έχουμε αφήσει οι πρόγονοι μας. Και εμείς με τη σειρά μας θα την αφήσουμε ως απογόνους. Άμα κάνω ταινία, τι θα θέλετε από την ταινία, πείτε μου? Θα φτιάξω μια ταινία. Τι θα θέλετε? Για μας, πώς, με τον πολιτισμό μας. Ότι είμαστε Έλληνες. Ότι είστε Έλληνες. Και για τον τόπο? Και για τον τόπο ότι και αυτός είναι ελληνικός, κατοικείται από Έλληνες. Πώς σας βλέπουν, σας βοηθάνε οι Έλληνες από την Ελλάδα? Ναι, πιστεύω ότι μας βοηθάνε. Πώς σας βοηθάνε όμως σας λένε Αλβανούς? Οι Έλληνες από εκεί, εμάς μας θεωρούν Έλληνες, μας θεωρούν αίμα τους. Τι λες μωρέ, και γιατί μας άφηγανε, γιατί μας άφησαν τότε? Ποιος σας άφησε? Μα γιατί δεν έβαλαν τα σύνορα εδώ πέρα? Το έκανε η Αλβανία με την Ελλάδα. Εγώ θα το λύσω αυτό το πρόβλημα. Ωραία, μας δεν τραβήξουν τα σύνορα. Άλλοι, να τα βάλουν εκεί πέρα. Και εμείς να πιανόμαστε Ελλάδα, να μην πιανόμαστε Αλβανία.